Βγήκε πρώτος πάνω στην μπάλα, άλλαξε. Λίμος Μανιάς περνάει πολύ ωραία από τα αριστερά. Έκανε την μπάλα ο Γουναρίδης. Τώρα τα χειροκροτήματα είναι για τον έτερο κεντρικό αμυντικό του Όφη. Πολύδα από τον ίδιο σύνδεσμο και ο δεύτερος βοηθός του Μουνιάκης. Έρχεται ο Χατζηζήσης με δυναμισμό. Ο Μανιάς πατάει στην περιοχή 1-0 των 5 δευτερόλεπτα. Εκεί είναι δεκάδα. Εδώ έχει μείνει με Όφη ο Βραζιλιάνος και στο Σάλα. Αλλάζει με τον Κατσίκη. Ωραίο πέρασμα εδώ. Ο Μανιάς είναι σε κανονική θέση όπως ήταν άλλωστε και προηγουμένως. 2-0. Όπως και στο πρώτο γκολ. Ο άνθρωπος Κώστας Διαμαντίδης, αυτός τον είχε βρει στο δεύτερο λεπτό. Αυτός τον ξαναβρήκε τώρα. Απόλυτα μαζί σου, είδαμε νωρίτερα και την κίτρινη κάρτα τον Αλέξανδρο Τσεμπερίδη για το φάουλ το οποίο έκανε. Οι παίκτες του Απόλλωνα τώρα ξανά στην επίθεση. Ο Κατσίκης θα κάνει το σουτ, ασταθείς η επέμβαση, 2-1 για τον Απόλλωνα. Για ακόμα μία φορά του επαφή ο Μανιάς, ο οποίος πέρασε στο 68ο λεπτό στο σουτ. Για ακόμα μία φορά δεν μπορεί ο Κατσούλης να... Μαρινόλα θα περάσει τον Τσεμπερίδη. Υπήρξαν συμπαίκτες στον εθνικό. Καμαρά για τον Κατσίκη και αυτό στον Μανιά. Το σουτ, γκολ! Πολύ ωραία assist εδώ του Κατσίκη. Ο Κατσίκης ο οποίος πέτυχε το πρώτο τέρμα, δημιουργεί το δεύτερο. Ο Μανιάς αυτή τη φορά είναι ο εκτελεστής. Αυτός για τον Φαρινόλα. Ρόβας, ωραίο το άνοιγμα του στον Κατσίκη. Αυτός γυρίζει στον Μανιά. Κίνηση από κοντά, θα νικήσει τον Σέρεμετ. Με τον Κατσίκη να γυρίζει στον Μανιά. Αυτός Ιτζίδης και πάλι στο 77. Κεφαλιά τώρα 1-1. Η μπάλα στα δίκτυα 1-1. Κατσίκης. Εξαιρετική προσπάθεια από τον Τσιλικύρη. Τσιλικύρης, γκολ 0-1. Μπακουνάκι από τον Κατσίκη. Γκολ από τον Μανιά. Κατσίκης. Ωραία σκυλά της άμυνας για τον Μανιά, ο οποίος δεν είναι offside. Θα προλάβει τον Γεωργίου. Θα γυρίσει την μπάλα. Τσιλικύρης κρατά, προσπαθεί να βρει τον Καραμαλίκη. Το πλασέ του Μανιά. Γκολ για τον Απόλλωνα με του Στάθη Καραμαλίκη, ο οποίος είναι offside. Τελικά ο Μανιάς πάει στην μπάλα και γι' αυτό δεν δίνεται. Ο Τσιλικύρης κάνει το λάθος, οι κόντρες και ο Μανιάς. Τελετή ουσιαστικά έλαβε τέλος το 22ο λεπτό με τον Μανιά να γράφει το τελικό 2-0. Για την ελαφρά ταξιαρχία ήταν η πρώτη εκτός έδρας νίκη. Έτσι ο Μανιάς, ο οποίος σκόραρε στο 78, έδωσε και την νίκη στην ομάδα του. Την τριπλέτα των δοκαριών για τους παιδούχους. Πετράζει ο πρώτος σκόρερ της κατηγορίας. Ο Μιχάλης Μανιάς από ασίστ του Κατσίκη κάνει το 2-0 στο 51 και με μακρινό σουτ που δεν απέκτησε σταθερά ο Μαλαμής το 3-0 στο 77. 2. Διαμάντη, μπάλα φτάνει στο Διαμαντίδη, πάσα ωραία στην κίνηση του Μανιά. Και ένα σφύριγμα εκεί πέρα, το βάλει ο Μιχάλης Μανιάς, είναι αυτός που εκτελεί με κόντι η ομάδα. Φερνάντες, λάθος από τον Μίχο. Κάνει την κίνηση ο Μανιάς, πάσα για τον Καραμαλίκη, τέτα τέτ με τον Ουάν. Μανιάς μετά το λάθος βολέ από τον Ουάντερσον, βγαίνει ο Βραζιλιάνος. Τρίποντο, κοντά στην αρχή, αλλά δεν προς το παρόν. Καραμαλίκης, πάει να ξεφύγει ο Μανιάς. Αριστερά, σέντρα σουτ, ναι. Το σκόρερ του Απόλλωνα. Δύσκολη θέση, τέλος πάντων. Δεν θα πάνε και να ανησυχεί ιδιαίτερα ο Ηρακλής συνέχεια. Εκεί του πορεία, έχει 2 εντός έδρας μάτς. Θα κρατήσει την μπάλα, πολύ ωραία. Με τον Διέ, περάσει πολύ ωραία ο Μανιάς. Θα βγάλει και την παράλληλη σέντρα. Παραλίγο να κάνει το λάθος ο Τόσης. Διέ.
της ομάδας του Αγρινίου. Από την άλλη Αλέκτος Βοσνιάδης παραμένει στην τεχνική ηγεσία και βέβαια είναι και ευχαριστημένοι άνθρωποι του Απόλλωνα, καθώς η ομάδα Κιάσος είναι ένα πολύ ωραίο κοντρόλ κρατώντας την μπάλα μες στον αγωνιστικό χώρο. Θα συνεργαστεί και εμείς σε ένα χώρο που κινείται ο Κιάσος. Θα αλλάξει με τον Μανιά στο παιχνίδι επίλογος της 19ης αγωνιστικής της Football League. Καμαρά με τον Μανιά και αυτό. Σέντρα του Φαβάλη, ο Δελιζήσης θα κόψει. Επαναλαμβάνουμε, οι παίκτες του Απόλλωνα έχουν να αντιμετωπίσουν και το δυνατό άνεμο που είναι υπέρ του Πανετολικού. Μανιάς θα γεμίσει για δεύτερη προσπάθεια Ιωάννου. Απάντηση από τον Ντόε. Μανιάς θα περάσει τον Αραπατζή και θα παίξει τον 1-2 με τον Τσεμπερίδη. Μανιάς θα δώσει τώρα στον Μπακ. Δυσκολεύει τις προσπάθειες των παικτών και των δύο ομάδων. Απομακρύνει στα τυφλά ο Τσεμπερίδης, θα βρει όμως τον Μανιά. Μανιάς αλλάζει ωραία για τον Φαρινό. Κιάσος. Σέντρα του είναι προς τον Μανιά, θα πιάσει τελικά την κεφαλιά, θα μπλοκ αφάσει για τον Απόλλωνα με την σέντρα του Κιάσου και την κεφαλιά του Μανιά. Γέμισμα του Ντόε, ο Μανιάς θα πάρει την κεφαλιά, το shoot out. Μια βαθιά παλιά από τον Καμαρά. Πάντως νομίζω ότι ο Βοσνιάδης δεν ήρθε και το Σαββίδη και το Διαμαντίδη. Που ένας πέρσι, για να δούμε εδώ την προσπάθεια από την αριστερή πλευρά, ακριβώς πανομοιό μέτρα από το αριστερό δοκάρι της εστίας του Αποστολίδη. Σοπαλία στα σουτ μέχρι τώρα. Πέρασε ο Μιχάλης Μανιάς. Κάκης, ο Γεωργιάδης. Για να δούμε εδώ το λάθος. Στο σουτ και η φοβερή απόκρουση, εκπληκτική απόκρουση του Αποστολίδη. Στο σουτ που εκπληκτικό που πέτυχε για το κύπελο και έχει φτάσει τα 7 αισίως στη φετινή σεζόν. Από τα απανωτά λάθη της κεντρικής ζώνης της ομάδας δεν μπορεί να βρει ρυθμό. Η τελευταία απώλεια μάλιστα ήταν εντός έδρας και ήταν η πρώτη στο πρωτάθλημα, στη Ριζούπολη. Έκανε το Πανετολικό. Ο Πανετολικός που θέλει να κάνει και αυτό με τη σειρά του το χωρούν. Και εδώ το φάουλ, σκληρό φάουλ για προορισμό τον Μπάρκοκλου. Διαλό επεμβαίνει. Και η μπάλα έρχεται, ο οποίος έπιασε ένα αριστερό σουτ. Μπάρκοκλου δεν θα βγει στη σέντρα, καλύπτει από 2 και 3 παίκτες του Γαζόρου, κεφαλιά του καμία offside. Ό,τι αλλαγή για τον εθνικό Γαζόρου, ήταν παίκτης του πέρσι. Η μπάλα περνάει σημαντική για τον Απόλλωνα σε αυτό το δεύτερο μέρος. Εδώ ο Απόλλωνας άγγιξε την ισοφάριση. Κοιτάξτε από πού παίρνει Καραδέμητρο που έχει κοντά τον Γεωργιάδη, τον αποφεύγει με καλό εκτόπισμα. Πάσα από τον Μανιά πιο δεξιά. Για να δούμε, θα βγει η σέντρα τώρα. Κιάσος στη σέντρα. Απευθείας βολέα από. Βγήκε πρώτος πάνω στην μπάλα. Βιάζει την αιστεία του Αποστολίδη, το σούτ όμως που έπιασε και το βλέπετε πάλι εδώ την μπάλα πολύ της αιστείας του τερματοφύλακα του Γαζόρου. Ο οποίος δίνει για μία. Κάτω είναι ο Ναλπάτης, η μπάλα συνεχίζεται. Μανιάς βάζει την μπάλα κάτω, θα κάνει το σουτ. Πέφτει ο Αποστολίδης προκειμένου να παρασχεθούν οι πρώτες βοήθειες στον Ναλπάτη, ο οποίος έμεινε στην προηγούμενη φάση. Έξω πλάγια, στις κερκίδες. Το εξέφρασε λίγο υπερβολικά. Παρετήθηκε. Καραμαλίκης κεφαλιά, πάσα προς τα αριστερά. Σέντρα τώρα Φαρινό. Πάσα δεν πέρασε, έκλεψε. Χωρίς ο Γιάννης σε αυτήν την περίπτωση. Ένα μαρκάρισμα χωρίς να υπάρχει φάουλ. Ρόβας κατεβάζει. Περιμένει ο Μανιάς αριστερά. Διαμάντης. Τώρα ο Μανιάς. Παίρνει στον Τσιάνο. Διαμάντης κάνει κίνηση. Πάσα του Μανιά πολύ ωραία. Διαμάντης μπαίνει με στην περιοχή. Και πάλι πίσω Μανιάς. Γέμισμα δεύτερο δοκάρι. Μανιάς. Πάνω του ο Κυριάκος. Κάθε την πάσα πολύ καλή στον Διαμάντη. Για να δούμε. Στο 86 είμαστε. Σέντρα σουτ. Κεφαλιά από τον Καραμανίκη. Και συνέχεια με Χατζή να χάνει την μπάλα. Έτσι είναι. Αφήνει τον πλεονέκτημα ο Σελίμος. Μανιάς περνάει πολύ ωραία από τα αριστερά. Καλές προϋποθέσεις τώρα. Μανιάς στο γέμισμα. Διαλό αφήνει. Το κοντά στην κατάκτηση του πρωταθλήματος της Football League και βέβαια την άμεση επιστροφή του στα μεγάλα σαλόνια. Κατσίκης για τον Καμαρά. Το σούτ από τον Καμαρά δεν ήταν καλό. Σέντρα από τον Χατζιζήση. Ο Μανιάς θα πάρει την κεφαλιά. Μπάλα θα φτάσει στον Χατζιζήση. Η σέντρα του. Ο Μανιάς θα πάρει την κεφαλιά. Τον Διαμάντη. Μανιάς. Για τον Φαρινόλα ακολουθεί ο
Ρόβας για τον Μανιά. Είναι ένας πρώην παίκτης του Πανσεραϊκού που έπαιζε στον πάγκο. Για τον Απόλλωνα ο Μανιάς θα πει τον Τσιλικλέψει την μπάλα. Τώρα παίκτης του Πανσεραϊκού έχουν τον ίδιο κόντρα. Μανιάς, το σουτ με τη μία σχετικά καλό σουτ. Και από μια άλλη επικοινωνία. Και από συνδεδευτή δεν υπάρχει κάτι, από μακρύ θα συζήσεις. Μανιάς, Ζούπολη, δεν υπάρχει σκορ ανάμεσα στον Απόλλωνα και τον Πανσεραϊκό. Παραμένει το 0-0. Φαρινόλα μες στην περιοχή, βγάζει στον Μανιά το σουτ, μπλοκάρει ο Φαρινόλα θα στρώσει στον Μανιά. Πολύ Απόλλωνας Πανσεραϊκός κολλημένη στο 0-0. Μπάρκογλου για τον Μανιά, το γυρίζει στον Τσιλικύρη. Μανιάς γύρισε, ο Τσιλικύρη. Ρόβας για τον Κατσίκη. Θα περάσει τον Μπάρκογλου που έχει το 1-2 με τον Μανιά. Το σουτ του Μανιά, ο οποίος ρώθηκε στον Πανσεραϊκό. Και η τελευταία φάση για τον Απόλλωνα με το σουτ. Δεν μπορείτε καν πλέον να τρέξει. Μανιάς για τον Κατσίκη που αποφεύγει ωραία τον Ράνιτς. Μανιάς είναι την μπάλα να στην μπροστά τους. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό της κανονικής διάρκειας παιχνιδιού. Απόλλωνας από τον Πανσεραϊκός 0-1. Το σουτ από πιο δεξιά η μπάλα στο Χατζηζήση, θα βγάλει μια σέντρα για τον Μανιά. Μανιάς με την μπάλα στα πόδια και μπλοκάρει την μπάλα. Η πρώτη αξιοσημείωτη εξαιρετική πάσα από το Δελιζήση. Λίγα μέτρα κάτω. Εξαιρετικό και το κοντρόλ από τον Μιχάλη. Τώρα το παιχνίδι παίζεται από την άλλη πλευρά. Μανιάς. Περιμένει συμπαίκτες του. Πάσα από τον Κωνσταντίνο. Διαμάντης επαναφέρει για τον Κατσίκη. Διαμάντης. Είναι για τον Μανιά, ο οποίος θα γυρίσει τον Τσιλικύρη μες στην περιοχή. Φαρινόλα. Μανιάς με τη μία στο Χατζηζήση. Το παιχνίδι φύνει ο Μανιάς για τον Κατσίκη. Θα ψάχνει το διάδρομο για να σουτάρει. Θα κοντράρει πάνω σε δύο Απόλλωνα με την πρώτη ευκαιρία στην αναμέτρηση. Μανιάς για τον Φαρινόλα. Δεν μπορεί να δώσει αδερφός με τον Γιώργο Σικαλιά, τον τερματοφύλακα της ομάδας. Μπαράνκος θα γυρίσει ωραία για τον Πούλγα. Την παλιά του όμως δεν θα περάσει. Όπως έκοψε ο Μανιάς, ο οποίος στο παιχνίδι με τον Ρεγοτέλη αγωνίστηκε στην ΚΟΤ. Ο οποίος είναι για τρίτη σεζόν στην ομάδα του Πιανών. Νοείται από τις κόντρες και γεμίζει για τον Μανιά. Το σούτα πλασέ από τον Μανιά στην Ζουλιώτη με τα χέρια. Ξαναβλέπετε την τελευταία φάση για τον Απόλλωνα. Τη διαλόγη και την κολλημένη στο 0-0. 26η αγωνιστική της Football League. Καλή μετάδοση του OTTV. Χατζηζήσης για τον Μανιά. Ο Ρεπετσάς θα κόψει. Και με δεύτερη προσπάθεια η μπάλα όμως θα φτάσει στον Μανιά. Το σούτ είναι καλό, αλλά όχι. Τον Μανιά. Το γέμισμά του για τον Καραμαλίκη που θα πάρει την κεφαλιά. Μανιάς μέσα στην περιοχή. Το σούτ θα κοντράρει στον Δήμο. Μανιάς που φτάσει με τον Τσιλικύρη όμως μέσα στην περιοχή θα γυρίσει. Με το κεφάλι ο Μανιάς, με το χέρι νομίζω πως ωραία προσπάθεια, δεν μπορεί ο Γεωργίου, κεφαλιά του Μανιά και προλάβει την μπάλα με το κεφάλι. Ο Λίτσος θα πετάξει αποβολή του Θοδωρή Λίτσου και μάλιστα είχε άλλη μία-δύο αγωνιστικές πριν. Που σημαίνει ότι να σου πω ένα 4-2-3 πλέον, το οποίο μοιάζει αρκετά στο 4-2-3-1. Τσιλικύρης θα τσιμπήσει την μπάλα, θα κάνει και το σουτ, θα κοντράρει. Του ημιχρόνου και από τις δύο πλευρές ο Καραμαλίκης ήδη έβαλε την εμφάνισή του. Πάσα, συγγνώμη, Τσιλικύρης, Νάστος, Γιάσος, Μανιάς, περιμένει μια κίνηση, θα βγάλει μια παλιά σπλιά της άμυνας για τον Κατσίκη. Καμαρά. Ωραία ο Μανιάς για τον Κατσίκη με τη μία, για τον Καραμαλίκη άρχισε δύσκολα να πατήσει περιοχή, οπότε θα μακρινά σου πει. Μανιάς. Δίνεται φόρο Κατσίκης, η πάσα είναι καλή, υπάρχει κανείς. Παντουέμ, Μανιάς. Ωραία για τον Κατσού στην Αγία Παρασκευή, όσο στην Καλονή, στον Πάο Ρούξ, στην Νίκη Βόλου. Και το καλοκαίρι θα το
Μανιά που βάλει. Διαμάντης, Μανιάς, ωραία για τον Κατσίκη, στην πλάτη της άμυνας ο Μανιάς, θα του ξαναπεράσει την μπάλα ο Κατσίκης, το πλασέ στην αγκαλιά του. Διαμάντης, Μανιάς, Λεοντίου για τον Κατσίκη, 3-2 τώρα για να δούμε αυτή την προσπάθεια. Κατσίκης για τον Μανιά, ξανά ο Κατσίκης, ανεβαίνει ο Διαμάντης από την άμυνα, κάθε την παλιά για τον Μανιά. Σέντρα για τον Καραμαλίκη, κεφαλιά out. Ξανά η σέντρα. Κιάσος για τον Ιασονίδη. Και αυτός για τον Ρόβα. Πιέζει ο Ρουσάκης. Τσιλιγκύρης. 3 τα φόλ για την Καλυθέα. 5 για τον Απόλλωνα. Μανιάς για τον Τσιλιγκή. Για να δούμε. Όχι, δεν υπάρχει κανένα οψισής. Για τον Μανιά, Κιάσος. Μανιάς με τη μία για τον Τσιλιγκύρη, καλύπτει. Άνοιξε το κοντρόλ και έδωσε την ευκαιρία στον Χιλτζίδη να απομακρύνει. Τσιλιγκύρης, έλεγχε ο Πίκολο Μάρσιο. Παίζει ο Μανιάς, γι' αυτό έχει και καλύτερη άποψη. Κατσίκης εκτελεί, Μανιάς η κεφαλιά, out του πρωταθλήματος. Θα πιάσει και την κεφαλιά μετά το κόρνερ του Κατσίκη και Πίκολο Μάρσιο. Για τον Μαρουκάκη, ωραία αυτός με τη μία στον Βιγιαρέχο. Αυτός το παρακάνει εκεί με τις τρίπλες και λογικό είναι να χάσει. Μανιάς για τον Κωνσταντίνου, καθαρός όμως χαφ, γυρνάει ο Μανιάς στην αριστερή πλευρά και πάει ο Κιάσος πιο δεξιά. Και αυτές είναι οι τελευταίες κινήσεις και επαναλαμβάνω σε λίγο Όλου περιμένουμε τους ανθρώπους της Καλυθέας να δώσουν το χαρτάκι στον τέταρτο. Κατέβασε ο Διαμαντίδης και πάλι στην αντεπίθεση οι παίκτες του Απόλλωνα. Κάνει την κίνηση ο Μανιάς και θα πάρει την μπάλα αριστερά. Με τη μία πετάει για τον Εμπεγλέρα από τα δεξιά. Απομακρύνει ο Καραμαλίκης ακόμα πιο μακριά της Κουρδάκης. Ο Απόλλωνας δεν άργησε να κερδίσει την μπάλα. Μανιάς. Ο Παπασταθόπουλου, Μήτρογλου, Σιώβα, Δημούτσο. Εδώ ο Μανιάς και πάλι σε θέση για γκολ αυτή τη φορά. Απ' την Ψάρ. Την επίθεση του Όφη δεν περνά. Ο Κουρδάκης με τον Σάρα ανάμεσα τους ο Μανιάς. Ξανά πρόβλημα. 3 τελειώματα. Επιβεβαιώνει πέραν πάσης πλέον αμφιβολίας. Δεν μπόρεσε να διαχειριστεί αυτή την φάση. Ο Κουρδάκης με τον Σάρ. Χιντζίδης στη σέντρα, κόβει ο Σάρ. Μανιάς. Κατσίκης. Ο Απόλλωνας ψάχνει να τιμωρήσει τον Όφη. Η ισορία των ευκαιριών που έχει ξοδέψει η ομάδα της Κρήτης. Μανιάς, Γουναρίδης. Παντέχει. Μανιάς, άμεσο το φύλακα του Όφη, τον Γουναρίδη, το τελευταίο είναι αυτό. Μανιάς, της άψογος, Κατσίκης, Μανιάς, Χατζιζήσης, Διαμάντης, πάντα με το αριστερό. Μανιάς γρήγορα και το γωνιά να ακούγεται και χωρίς μικρόφωνο. Εδώ αν έβγαινε, αν βγει η πάσα, είναι σε κανονική θέση ο Μανιάς. Αλλάζει για τον Κατσίκη γιατί ο Καραμαλίκης ήταν για τον Μαχτακικό. Κεφαλιά του Μανιά. Του στροφεί η μπάλα από το σουτ, χαμηλά. Δεν περίμενε μια τέτοια εξέλιξη. Δείτε ξανά. Η απομάκρυνση της μπάλας εδώ από τον Παϊκαρά δεν είναι η καλύτερη. Θα στροφεί η μπάλα στο πόδι του Απόλλωνας που κάνει ό,τι έκανε και με τον Όφη στο ίδιο γήπεδο στο προηγούμενο γύρο. Τότε χρειάστηκε χαμηλά η κεφαλιά. Η μπάλα απομακρύνει, δεν φεύγει η μπάλα, κολλάει ο Διαλό. Ο Ντουτσαρίδης θα γεμίσει για να πληρώσει για τον Όφη. Ο Μανιάς θα βγάλει με τη μία ωραία. Στον άξονα και εκεί ο Μανιάς, ο οποίος είναι ένας δεινός σκόρερ, δεν χάνει την ευκαιρία και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 2-1 για τον